Του δε Ιησού γεννηθέντος εν Βιθλεέμ της Ιουδαίας, εν ημέρες Ηρώδου του βασιλέως Ιδού, μάγοι από Ανατολών παρεγένοντο εις Ιεροσόλυμα λέγοντες, «Πού εστιν ο τεχθής βασιλεύς των Ιουδαίων? Είδομεν γάρ αυτού τον αστέρα εν τη Ανατολή, και ήλθομεν προσκυνήσε αυτό. Ακούσας δε Ηρώδης ο βασιλεύς σε ταράχθη, και πάσα Ιεροσόλυμα μετ' αυτού. Και συναγαγών πάντα στους αρχιερείς και γραμματείς του λαού, επινθάνετο παρ' αυτόν που ο Χριστός γεννάται. Ιδέ είπον αυτό, εν Βιθλεέμ της Ιουδαίας, ούτω γαρ γέγραπτε δια του προφήτου, και σύ Βιθλεέμ γη Ιούδα, ουδαμός ελαχίστη ή εν της ηγεμόσιν Ιούδα. Εξού γαρ εξελεύσεται ηγούμενος, ως της ποιμανή των λαών μου τον Ισραήλ. Τότε Ηρώδης λάθρα καλέσας τους μάγους, ηκρύβωσε παρ' αυτόν των χρόνων του φαινομένου αστέρος, και πέμψας αυτούς εις Βιθλεέμ είπε, «Πορευθέντες ακριβώς εξετάσατε περί του παιδίου. Επάν δε έβριτε, απαγγείλατέ μη, όπως καγώ ελθόν προσκυνήσω αυτό». Οι δε ακούσαντες του βασιλέως επορεύθησαν, και ιδού ο αστήρ, ον είδον εν τη Ανατολή, προήγεν αυτούς, έως ελθόν έστι επάνω ου ειν το πεδίον. Ιδώντες δε τον αστέρα, εχάρισαν χαράν μεγάλην σφόδρα, και ελθόντες εις την οικίαν, είδον το πεδίον με τα Μαρίας της μητρός αυτού, και πεσόντες προσεκίνησαν αυτό, και ανοίξαντες τους θησαυρούς αυτών, προσύνεγκαν αυτό δώρα, χρυσόν και λίβανον και σμύρναν. Και χρηματισθέντες κατόναρ μη ανακάμψε προς Ηρώδην, διάλυσο δού ανεχώρησαν εις την χώραν αυτών.